Γεια σας φίλοι μου, μία ακόμα μέρα, ένα ακόμα trading recap. Σήμερα που λέτε θα πάμε να δούμε την ημέρα της Παρασκευής, την Πέμπτη επειδή δεν προλάβαινα την έκανα live trading. Θα κοιτάξω αυτές τις ημέρες να αρχίσω να ανεβάζω live trading, ειδικά από αυτή την εβδομάδα και μετά. Είχα και την Παρασκευή live traded, αλλά εν τέλει δεν πήρα trade, το είπα I called out the long. Θα σας το πω basically την ιδέα πίσω από το long. Σε πρώτη φάση όπως κάθε μέρα που ξεκινάμε, Forex Factory. Τι βλέπω, είναι η πρώτη του μήνα. Η τελευταία μέρα και η πρώτη του μήνα, τουλάχιστον για τη δική μου την ανάλυση, είναι στατιστικά πιο όχι που κινούνται λιγότερο ευνοϊκά απέναντι στη δικιά μου στρατηγική. Οπότε, τι κάνω σε αυτές τις ημέρες, δύο πράγματα. Νούμερο 1, προσαρμόζω ρίσκο. Νούμερο 2, μόνο A++ setup. Δηλαδή σε ημέρες π.χ. που δεν χρειάζομαι το SMT, σε τέτοιες ημέρες χρειάζομαι και το SMT όσον αφορά το entry μου. Και πάμε να δούμε την αγορά. Θα βάλω και τον NQ, θα βάλω τον Nasdaq, τον κανονικό Nasdaq από τη μία και τον S&P 500 τον ES από την άλλη. Οκ, λοιπόν. Ελπίζω να φαίνεται. Ναι, φαίνεται. Τέλεια. Και που λέτε, είμαστε εδώ. Σε πρώτη φάση ξεκινάμε από το Forex Factory. Τι βλέπω, 10 η ώρα έχω κόκκινο φάκελο, είναι τα μόνα νέα της ημέρας. Άρα τι είναι πολύ πιθανό να έχω στις 5 η ώρα, δηλαδή 10 ώρα Αμερικής, Judah Swing. Τι είναι το Judah Swing, ένα ψευτο reversal. Οκ. Και πάμε να δούμε τι παίχτηκε. Sunday morning rain is falling, da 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 da. Holy fuck, λοιπόν. Οκ. Λοιπόν, overall, την ημέρα της Παρασκευής, τι βλέπω. Βλέπω μια αγορά η οποία ήταν σε range, ξεκάθαρα. Οκ, ήταν σε ένα range. Από εδώ, στην αρχή ήταν από εδώ μέχρι εδώ, μετά ήταν η αυτή άκρη του range και η κάτω άκρη. Όπως βλέπουμε, στο κάτω μέρος της αγοράς ουσιαστικά weakarουμε τα lows και fun fact που είμαστε παγιδευμένοι. Εδώ πέρα πρέπει να είναι ένα μονόωρο fair value gap. Solid win. Μπράβο. Εδώ έχει ένα μονόωρο fair value gap και έχει ένα ακόμα μικρό το οποίο το σέβεται. Και μαζί με ένα new day opening gap το οποίο δεν φιλαρίστηκε ακόμα. We'll see. Okay. Οπότε, τι περιμένω. Περιμένω overall, σημειώνω σε πρώτη φάση τι βρίσκω, draws on liquidity. Έχω καταλάβει ότι είμαστε σε ένα uptrend, έχουμε βγει από το range, περιμένω ένα pullback μέσα στο range και πάλι πάνω. Τέλεια. Αυτό είναι από την Πέμπτη. Οπότε τι ψάχνω, ψάχνω το κοντινότερο fair value gap κάτω, το κοντινότερο fair value gap επάνω. Είμαι εδώ, τέλεια, μπαμ. Το ίδιο gap είναι σε αυτό το κερί, ok. Τι είναι το drone liquidity μου λοιπόν, κατεβαίνω ένα time frame να δω ότι εδώ πέρα υπάρχει 30 λεπτό low, μπορεί να μην υπάρχει 30 λεπτό, να υπάρχει 15 λεπτό, τέλεια. Τι βλέπω λοιπόν, βλέπω ότι εδώ πέρα υπάρχει το 30 λεπτό low, αυτό είναι το drone liquidity μου για κάτω για την ημέρα και αυτό αντίστοιχα είναι το drone liquidity μου για κάτω στον ES για την ημέρα. Όσον αφορά πάνω, έχουμε το previous high, τέλεια. Και για κάθε νέο all time high που κάνει, γιατί να είμαστε σε περίοδο all time high, τι περιμένω, all time high pullback, target το παλιό all time high, ακολουθώ το trend, αναλόγως, συνήθως αυτό κάνουμε. Λοιπόν, μισό. Και συνεχίζουμε. Τι βλέπω λοιπόν, έχω σε πρώτη φάση pre-market, ένα τρομερό entry, accumulation, manipulation, όλο αυτό είναι low resistance, δεν έχει κάποιο major fair value gap, όλα είναι filled, μόνο αυτό έχει. Στη μέση, οπότε καλό θα ήταν να βάλω τον break μου λίγο πριν, αλλά ακόμα και αυτό είναι filled. Τι βλέπω, accumulation, manipulation, liquidity sweep και αντίδραση για πάνω. Τέλεια. Άρα έχω καταλάβει ότι εγώ εδώ πέρα θα κοιτάξω να πιάσω ένα continuation, δηλαδή εφόσον έχει εμφανιστεί το μοντέλο μου pre-market, θα κοιτάξω να πιάσω ένα continuation εντός του distribution. Τέλεια. High, low, higher, high, higher, low. Με ενδιαφέρει το FG αυτό? Όχι. Γιατί δεν έχω άλλο valid target. Άρα overall τι έχει μπει η τιμή? Η τιμή εδώ πέρα έχει μπει σε discount. Τέλεια. Που έχει πατήσει το The Tick, το 0625. Το έχω πει και σε προηγούμενο βίντεο. Και συνεχίζουμε για πάνω. Ποιο είναι λοιπόν το A+ model μου? Accumulation, manipulation. Αντίδραση ουσιαστικά από το unfilled. Μπαμ πάνω. Και δίνει continuation. Και έχει μια αγορά που κινείται high, low, higher, high, higher, low. Είτε θα πάρει ένα απλό continuation, δεν το κάνω λόγω Παρασκευής και λόγω του ρίσκου μου, και θα πιάσει κάτι τέτοιο. SL. TP. Έτσι. Είτε θα το πιάσει από εδώ. SL. Sorry. SL. Το ίδιο ακριβώς TP, το all time high. Το all time high είναι αυτό εδώ. Ωραία, ωραία. Ποιο είναι τώρα το πρόβλημα σε αυτό που συμβαίνει? Νούμερο 1, κανονικά θα φύγεις break even. Νούμερο 2,
δεν έχεις A++ μοντέλο. Γι' αυτό τι κοιτάς, σε τέτοιες ημέρες καλό θα είναι να δίνουμε πιο πολύ έμφαση στον ES. Ο ES γενικότερα τείνει να κινείται πιο καλά σε τέτοιες ημέρες με τα δικά μου στατιστικά μέχρι στιγμής. Οπότε πάω και βλέπω στον ES ότι την ίδια ακριβώς ώρα ο ES μου είχε δώσει ένα A+ model. Ουσιαστικά έχω high, low, failing to go higher, τέλεια, θα κάνει. Θα δώσει ένα. Δεν με ενδιαφέρει το 5 λεπτό, με ενδιαφέρει το μονόωρο τι κάνει. Και το μονόωρο δεν έχει σχετικά ευνοϊκό, απλά περιμένω. Δεν θα έπαιρνα το συγκεκριμένο long, ξεκάθαρα, λόγω και τις ημέρες. Λοιπόν, ok, 5 λεπτό gap, low, άρα τι έχω. Έχω ένα accumulation, manipulation, liquidity sweep και τώρα εδώ πέρα θέλω να πάω όσο πιο χαμηλά γίνεται μαζί και SMT, σε αυτό το low εδώ πέρα, άρα υπήρξε και SMT. Έχω delivery από το 5 λεπτό, έχω accumulation, έχω manipulation, το manipulation είναι εντός του week και πρέπει να βρω από 15 second entry. Οπότε, στην προκειμένη περίπτωση, αν και ο Nasdaq είναι πιο bullish, γιατί ο Nasdaq δεν έχει πάρει τα draws on liquidity, τι γυρνάω και περιμένω να κάνω. Έχω ένα IFG εδώ πέρα, 15 second, τώρα θα μου πεις μπαίνεις από 15 second. Θα σου πω έξι τα εξής. Αν δράσεις γρήγορα, read up στο BPR που διαμορφώθηκε, έτσι, και πας μέχρι που, μέχρι το valid draw σου, που ποιο είναι εδώ πέρα στην προκειμένη περίπτωση, το νέο all time high, είτε είναι αυτό, είτε είναι αυτό, αντίστοιχα. Αλλά ο Nasdaq έχει πιο valid draws, γιατί ο ES ουσιαστικά έχουν κάνει SMT στο all time high από το pre-market. Γι' αυτό και δεν πήρα αυτό το long, και ας ήταν A+, ήταν η πρώτη μέρα του μήνα, δεν μου άρεσαν οι συνθήκες, ούτε καν δεν το κοίταξα για continuation 1-1 προς 1. Τι κοίταξα μετέπειτα όμως. Γι' αυτό, και εδώ πέρα είναι που θα σας πω κάποια πραγματάκια. Αυτό το θεωρώ, εγώ προσωπικά, με τα δικά μου δεδομένα, το θεωρώ μια νίκη, ένα win, το οποίο θα μπορούσε και να μην είχε πετύχει. Δηλαδή θα μπορούσαμε αντικειμενικά να φύγουμε κι άλλο λίγο κάτω και να συνεχίσουμε και να κάνουμε ένα higher low μέσα στον gap. Τι μου λέει βέβαια ότι θα πηγαίναμε πιο πάνω? Αυτό εδώ. We are failing to go lower. We are weakening down. Αυτό ουσιαστικά εδώ πέρα τι καταλαβαίνω, ότι υπάρχει αντίσταση, ότι οι buyers εδώ πέρα παίζουν μπάλα. Καταλάβατε, γι' αυτό πήγαμε για higher high. Και τι περιμένω μετά? Πολύ απλά. Το εξής. Ένα continuation μέχρι το προηγούμενο all time high. Δηλαδή, εδώ πέρα πλέον κοιτάω το Nasdaq, ο οποίος μπαμ, πήγε πάνω, failing to go lower όσο ο ES πάει ξεκάθαρα lower. Άρα ο Nasdaq τι βλέπω ότι είναι πιο bullish, τέλεια. Τι πηγαίνω, ψάχνω ένα fair value gap, ιδανικά όχι 5 λεπτό, ψάχνω το εμφολευμένο low. Ποιο είναι στην προκειμένη περίπτωση? Σε όλο αυτό το uptrend, ένα low ψάχνω κοντά στο equilibrium, στην προκειμένη περίπτωση swing high με swing low. Το κοντινότερο στο equilibrium είναι αυτό εδώ. Αν πάρω το κανονικό swing high με swing low, θα δω ότι το discount και το equilibrium μου είναι εδώ πέρα. Τέλεια. Άρα εδώ πέρα έχω το low. Τέλεια. Τι έχω επίσης? Ένα 15 λεπτό fair value gap, το οποίο είναι unfilled, το οποίο θα με κάνει deliver higher για το μοντέλο μου. Τέλεια. Και τι έχω? Έχω accumulation, έχω manipulation. Μισό λεπτό, φτερνιστώ μία. Ok, liquidity sweep. Και τώρα θα μου πεις IFG. Τέλεια. Εδώ πέρα. Πού θα κοιτάξω να μπω ιδανικά? Στο 0.50. Swing high, swing low, 0.50, top tick, long, με αντίδραση πάντα με 15 second IFG και μπαίνεις εδώ πέρα. Τι έχω πει ότι είναι top tick level σε αυτές τις περιπτώσεις? Swing high, swing low, 0.625. Top tick εννοώντας ότι θα φας το ελάχιστο drawdown, έτσι. Το βλέπεις. Και στην πραγματικότητα δίνεις αξία σε αυτά τα R. Γιατί τι βλέπω εδώ πέρα? Βλέπω ένα 15 λεπτό το οποίο έχει μαζέψει, ένα δεύτερο 15 λεπτό που μαζεύει και μπαίνω από το τρίτο. Δηλαδή έχω ήδη λόγο, δεν μπαίνω από bomboclat levels, έτσι. Με ένα break even, πού θα το είχα? Στο unfilled 15 λεπτό την πρώτη φορά, θα τρώγα break even, θα ξανά μπαίνω από το επόμενο level. Γιατί έχω με πάντα target drawn liquidity εδώ πέρα. Δηλαδή έχω accumulation, έχω manipulation, έχω liquidity sweep, έχω delivery από higher time frame gap και πάει λέγοντας. Το μόνο μου θέμα, και fun fact αυτό είναι το μόνο low, δεν έχει κάποιο άλλο low 5 λεπτό εμφολευμένο, ούτε 15 λεπτό έχει, ούτε 30 λεπτό, καταλάβω. Οπότε εγώ απλά εδώ πέρα είχα βάλει ένα limit, πήρα το trade, εν τέλει έφαγα το πρώτο break even και δεν ξανασχολήθηκα λόγω Παρασκευής. And that's it. Αυτό θέλω απλά να σας πω. Και λόγω κανόνων, γενικά, δεν θέλω να ρισκάρω σε τέτοιες μέρες. That's it.
That's it, that's the reality. Τώρα, αν θες, μπορείς να κάνεις add-on σε κάθε quadrant για να πάρεις λίγο παραπάνω R. Στην προκειμένη περίπτωση από 4,05, 4,09 και 6,66. Holy Satan number. Και 6,66 θα στο offerne περίπου στη μέση, δηλαδή στα δύο quadrants, αν πεις ότι έβαζες 5 contracts και 5 contracts, θα έχεις στην πραγματικότητα 5R. Ένα 5R trade σχετικά top ticked. Σχετικά μιλώντας πάντα. Το A+, βελτιωμένα entries adapted στην εκάστοτε αγορά. Δηλαδή, σε κάθε αγορά, αναλόγως με το πώς κινείται, η αγορά πράγματι κινείται, ok. Το μόνο πράγμα που αλλάζει με τα δικά μου δεδομένα και το δικό μου το μοντέλο στον χρόνο που είμαι μέσα στην αγορά, είμαι ένα χρόνο και κάτι, καταλαβαίνω ότι απλά κινείται όντως από το ένα drone liquidity στο άλλο. Το πώς κινείται, δηλαδή, από την Αθήνα για να πας στη Γαλλία μπορεί να περάσεις κάθε πιθανή χώρα της Ευρώπης. Μπορεί να πας κατευθείαν στη Γαλλία. Μπορεί να πας... Αυτό θεωρώ ότι αλλάζει το price action. Δεν αλλάζει το ότι δεν πάει από το ένα drone liquidity στο άλλο. Αλλάζει το delivery. Και ναι, για παράδειγμα, μπορεί να πας, να ξαναγυρίσεις και να ξαναπάς. Κάνεις adapt όμως σε αυτά. Αυτά είναι τα δεδομένα σου. Αυτό είναι που έχετε από τα δεδομένα σου. Δεν μίλαγα τόσο καιρό για quadrants, γιατί σε άλλες αγορές, όπως ήταν για παράδειγμα πέρσι τον Ιούλιο, η αγορά κινούταν μπαμ, 200 πόντους από το πουθενά. Πάταγες long ή short. Τον Αύγουστο το ίδιο. Πρόπερσι το ίδιο. Που πρόπερσι δεν έκανα εγώ σοβαρά trading, αλλά καταλάβατε, έβλεπα από άλλα παιδιά. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Μπαμ, διαλέγει μια κατεύθυνση και φεύγει. Ενώ εδώ πέρα που ξέρεις ότι high low, ουσιαστικά εδώ πέρα τι γίνεται. Πρώτο equilibrium, ωραία. Κολλάει από το πρώτο equilibrium, κολλάει στο πρώτο equilibrium και μετά τι κάνει η αγορά συνήθως. Με τα δικά μου μάτια. Κολλάει στο δεύτερο. Όταν λέω equilibrium εννοώ ουσιαστικά κολλάει στο 0,5 το πρώτο και στο 0,5 το δεύτερο. Αυτό κάνει. Δηλαδή κολλάει από το ένα equilibrium στο άλλο και φεύγει μετά πάνω. Πάει τεστάρει το πρώτο equilibrium, πάει τεστάρει το δεύτερο και φεύγει πάλι πάνω. Κάτσε να δω τι ηχογραφούμε ακόμα. Ναι. Αυτό κάνει αυτή η αγορά. Όπως επίσης αυτή την αγορά από το ένα drone liquidity στο άλλο θα πάει. Το θέμα είναι πόσο drawdown θα φάει. Και το δεύτερο θέμα είναι πόσο γερό στο μάχη έχεις να το κρατήσεις. Επίσης, πόσο γερό στο μάχη έχεις και πόσο ταπείνωση έχεις για να καταλάβεις ότι ίσως μία μέρα είχα το drone liquidity λάθος. Σε μένα, νομίζω ότι την προηγούμενη εβδομάδα που δεν είχαμε fair value cap σε μία μέρα, είχα το drone liquidity λάθος. Ή για παράδειγμα, είχε τύχει να μην πάρω κάποιες φορές μία φορά τυπή στο protected high, στο body του protected high. And that was the reality. Αυτή ήταν η πραγματικότητα. Καταλάβατε. Αυτό. Adapt. Αυτό θεωρώ ότι είναι και δουλειά του trader. Και είναι κάτι το οποίο περισσότεροι άνθρωποι δεν καταλαβαίνουν. Είναι ότι adapt. Παίζω τα setups τα οποία είναι παίζω τα base hits. Okay. Δεν θα πάω να πιάσω δηλαδή αυτό που είπα πολλές φορές. Την Πέμπτη γύρισα και έδωσα ένα level. Λέω παιδιά, το body του κεριού θα αντιδράσουμε από εδώ. Και αντιδράσαμε 100 κάτι πόντους. Κατάλαβες. Την πρώτη φορά δηλαδή από εδώ πέρα. Αυτό εδώ πέρα, τσεκάρτε λίγο κάτι. Εμένα το τελικό μου TP αν έπαιρνα short ήταν αυτό εδώ. Στην πραγματικότητα εδώ πέρα έχει ένα new day opening up την ημέρα της Πέμπτης και ένα εμφολευμένο drone liquidity. Τέλεια. Αν κοιτάξεις όμως το μονόλεπτο, θα καταλάβεις ότι τα drone liquidity είναι 2. Τσεκάρετε λίγο κάτι. Το πρώτο drone liquidity είναι το body του κεριού, από το οποίο αντιδράει, είναι κοντά στο body του κεριού. Σας βάζουμε το body του κεριού γιατί δεν έχω. Στο οποίο σου δίνει μια αντίδραση 78 πόντους. Έτσι, που fun fact είναι και το endog. Και το δεύτερο, που ήταν και το 0,25% του RTH, Regular Trading Hours Gap. Ουσιαστικά το gap μεταξύ του Regular Trading Hours και Electronic Extended Trading Hours. Και μετά έχεις το δεύτερο Drone Liquidity. Πάλι εδώ πέρα όμως, αν το παίξεις από το Valid Drone Liquidity, θα πας από εδώ μέχρι εδώ και θα μπεις στο 0,625. That's it. Θα φας drawdown, ναι, αλλά θα κάνεις ένα add-on, 2 add-ons. Και έχεις βελτιωμένη θέση. Γιατί αυτό εδώ πέρα πλέον μπορεί να το τεστάρει όσο θέλει. Αλλά είναι protected, για μένα τουλάχιστον. Με τα σημερινά μου δεδομένα. Μπορεί σε 5-10 recaps από τώρα να κάνω την ίδια στρατηγική, αλλά να την εκτελώ διαφορετικά. Να την εκτελώ για παράδειγμα από το 0,5 μόνο από IFG. Τα entry models είναι κάτι το οποίο εσύ δημιουργείς. Κάποιος για παράδειγμα θα μπει εδώ πέρα από το IFG και θα κάνει set and forget ή από το 5 λεπτό. Πολύ πιο σίγουρο. Γιατί με το που σπάσει 5 λεπτή. Τσέκαρε λίγο, ποια είναι η 5 λεπτό που τεστάρει πιο πολύ, με το που ξανασπάσει ή μπορεί να μπει από displacement. Ποιο είναι το valid displacement? Εδώ πέρα το valid displacement είναι το κερί εκείνο το οποίο τρώει τουλάχιστον ένα κερί. Στα δικά μου μάτια, με αυτά που κάνω εγώ. Αυτό το τρώει μισό, τέλεια.
Αυτό μισό, αυτό μισό, αυτό μισό. 1, 2, 3 κεριά και σχεδόν 4 έσπασαν με 1. Τέλεια. Άρα εγώ θα μπω εδώ αν θέλω να έχω μηδενικό drawdown. Το SL placement μου θα είναι εδώ πέρα και το TP μου θα είναι στο προηγούμενο high. Και τι ξέρω, ξέρω στα στατιστικά ότι έχω market maker buy model, το δεύτερο stage του market maker buy, άρα δεν θα κάνω. Και ακόμα και ως προς το trailing, νομίζω σας το είπα κιόλας την ημέρα της Πέμπτης. Ακόμα και ως προς το trailing, τι θα κοιτάξω εδώ πέρα. Εδώ πέρα, αδελφέ μου, έχεις έναν field 15 λεπτό. Εδώ πέρα, και θέλω λίγο να καταλάβετε ότι όταν είσαι trader, όλες οι στρατηγικές κάνεις trailing και πρέπει να έχεις όπως κάνεις trailing όλες τις στρατηγικές intact. Δηλαδή, δεν θα πάω να βάλω εγώ με βάση το μονόλεπτο σε αυτό εδώ το low το trail μου. Γιατί τι μπορεί να γίνει εδώ πέρα. Μπορεί να κάνω το χαρακτηριστικό εδώ. Liquidity sweep, delivery από 15 λεπτό, IFG entry. Για continuation long. Καταλάβατε. Και μετά να κάνει high, low, higher, high. Κατάλαβες. Εδώ πέρα είναι το second stage του market maker buy. Ουσιαστικά το second stage του distribution που κάνει generate liquidity. Μπαίνουν sellers, γίνονται liquidity. Ξαναμπαίνουν, γίνονται liquidity. Ξαναμπαίνουν, γίνονται liquidity και συνεχίζουν προς τα πάνω. That's it. Το αν θες να μπεις, αλλά δίνει αυτή η αγορά, αν καταλάβεις πώς να κάνεις trading, δίνει κάποια entries, δηλαδή 4,41R, σε μια αγορά η οποία είναι από τη μία crypto accumulation στην άλλη και από το πρώτο valid draw. Okay. Θα μου πεις, εδώ π.χ. εγώ θα έμπαινα από το displacement, δεν θα έμπαινα από το μονόλεπτο FG, γιατί μετά από ένα κερί, το οποίο είναι, πώς να σας το πω, το οποίο είναι 200-300 πόντους κάτω. Όμως, δεν θέλω να μπω σε longs, θέλω να μπω σε shorts. Παρ' όλα αυτά, πού θα έχω το break even μου? Εδώ. Άρα, ή θα μπω με πολύ μειωμένο ρίσκο, ή θα ρισκάρω για παράδειγμα 500 και 200. That's it. Από το πρώτο displacement. Που το displacement μου λέει ότι OK, μπήκανε buyers and that's it. Bam. Αυτό. Νομίζω πως αυτά είχα. Και fun fact, πιάνεις τρελούς πόντους με αυτά τα trades. 300 πόντους and that's it. Set and forget. Λοιπόν, αυτά είχα να πω, φίλοι μου. Το Discord είναι κάτω στο link στα σχόλια. Μπορείτε να μπείτε. Ναι, δεν δίνω πολύ content. Θα κοιτάξω να δω πιο πολύ αξία. Ή αντίστοιχα εδώ πέρα. Αυτό είναι protected γιατί έχει πάρει liquidity. Αντίστοιχα αυτό δεν είναι γιατί δεν έχει πάρθει ακόμα. Αυτό με το πήρε liquidity θα it's protected. Ψηλό protected. Όσον αφορά το trailing, έτσι. Δηλαδή, δεν κάνω trail εδώ πέρα. Αφήνω το trail μου εδώ. Με το που πάρθει liquidity ή με το που σπάσει, το κοιτάω αναλόγως. Μπορεί να το ξανατεστάρει και να το κάνει sweep και να κάνει deliver πάλι από το 15 λεπτό. Γιατί εδώ παίρνει το 15 λεπτό. Πάλι κάνει deliver το 15 λεπτό. Και τι μου έχει δείξει τα αντικειμενικά το ιστορικό των 2 εβδομάδων, ότι αντικειμενικά τι έχω εδώ πέρα, έχω κάποια gaps τα οποία τεστάρετε, ξανατεστάρετε. Εδώ, ξεκάθαρα, εδώ πέρα. Σας μιλάω για αυτό το κομμάτι της αγοράς. And that's it. Αυτά είχα να πω. Ελπίζω πραγματικά να είστε όλοι καλά. Και θα πούμε πρώτα ο Θεός σε επόμενο recap, μάλλον τη Δευτέρα. Γενικά να ξέρετε εσείς που βλέπετε το βίντεο μέχρι εδώ πέρα, ότι οι Δευτέρες χωρίς νέα, no news Δευτέρες, είναι low probability days. Οπότε αν θες κυριολεκτικά, αν δεν είσαι εθισμένος στο chart και μπορείς να πάρεις μια μέρα off, η Δευτέρα είναι η μέρα σου. Να είστε όλοι καλά, να έχουμε όλοι μια καλή και ευλογημένη μέρα και θα πούμε πρώτα ο Θεός σε επόμενο βιντεάκι.